Το σπίτι μας εμάς, παιδί μου, ήταν ένα πόρτο και μια κουζίνα. Και από πάνω τόσο κοσοδά. Λοιπόν, είχα μια θεία και τη λέγανε Παπαδιά. Αυτή ήταν ποιήτρια και έβγαλε όλο του χωριού. Αγάπατη. Από εκεί πήρα κι εγώ. Λοιπόν, αυτή η θεία είχε ένα άντρα άρρωστο. Θυματικό, λέει. Εκείνη την εποχή απαγορευόταν η αρρώστια αυτή να κυκλοφορεί ο άρρωστος στο χωριό μέσα και είχαν μπροκώσει την πόρτα. Και είχε ένα παραθυράκι και από εκεί του τη διφιά το φαγητό. Ναι, μα το πήγα σε διάφορα γίνονται, πήγα σε διάφορα γίνονται. Ήταν τέτοιες εποχές που απαγορευόταν. Μετά, ύστερα το έκανανε υπογραφές στο χωριό, τον σκόσαν και πήγαινε στην Αγία Φωτεινή. Λοιπόν, πήγαινε αυτή το καλάθι της κάθε πρωί και πήγαινε στην Αγία Φωτεινή με τα πόδια και του πάει το φαγητό. Εκείνη όμως σε κουραζόταν. Και άμα θα τα κάνει μερικό ανεβόλεμα, κάθιζε και έβγαλε και τη μαντινιάδα της. Λοιπόν, άρχισε αυτή και λέει εκεί που ξεκουραζότανε, έλεγε χόρτα δεν εφητρώσανε μόνο στην κεφαλή μου και ύστερα τα άλλα βάσανα τα σύρνει στο κορμί μου. Ξαναπαίρνει πάει το καλάθι, ξαναπάει κουράζεται, ξανακαθίζει. Και λέει, νητσίασα το στήθος μου να κατοικούν οι πόνοι και το φθυρμένο μου κορμί τα νύχια να πληρώνει. Κάθε φορά που θέλω να βγει τώρα να πάει το αυτό, έλεγε αυτό. Τσιδεύτηκε, πόθαμε στην Αγία Φωτεινή, τον κατεβάσανε κάτω, εκείνη ας πούμε τη θαφή χωρίς ανθρώπους, μόνο ο παπάς και το αυτό του. Λοιπόν, το σπίτι μας ήταν ένα πόρτεγο και μια κουζίνα. Συνήθως τα παλιά σπίτια είχαν και θηρίδες. Όλα τα παλιά σπίτια είχαμε θηρίδες για να μην κάνουν τώρα τη βόλητα να πηγαίνουν φαγητό. Και ήθελα να μαγειρέψει η μάνα μου και να μου πει βάλε παιδί μου το χεράκι σου να δώσω με τσεφιά στο φαγητό από τη θηρίδα. Αυτό γινότανε μέχρι που πόθανε, μέχρι τα τελευταία της. Να σου πω τώρα για τον παππού. Ο παππούς ο Φεσές ήταν 102 χρονών. 104 τότε. 104. Αυτός ζούσε μια ζωή λιτή. Δηλαδή δεν έτρωζε κρέατα, δεν έτρωζε τα φαγιά που τρώμε εμείς τα θρεπτικά. Είχε μια φουβού. Δεν ξέρω. Αυτή μαζεύε παλιά μαγκάλι. Είχαν τρυπήσει μια γυναίκα, έβγαλε τον πάτο και ήθελα να μου πει Λενάτσι, έλα γιατί σε θέλω. Να βαστά μια χαχαλιά σκόρδα, να μου πει καθάρισε μου παιδί μου τα σκόρδα. Και στη φουγκού απάνω είχε μια γκοσερά κουτσιά, αξεβάτιστα. Αυτό ήταν το φαΐ του, αυτό ήταν και έτσι πέρασε σε όλη του τη ζωή, γι' αυτό έζησε και τόσα χρόνια. Έκανε μια ταβέρνα και έγραφε απ' έξω, όταν θέλεις έλα πίνε, μα και όταν έχεις έλα δίδε. Αλλά αν έχεις και δεν δίδεις, να μην έρθεις να πίνεις. Αυτός είχε επαφή με λασιώτες, γιατί την εποχή δεν υπήρχαν αμάξα. Πήγε με τα πόδια και με τα γαϊδουράκια. Η αδερφή μου, η Αθηνά τώρα, από μέσα του Κωνσταντούρου η Ελένη, είχαν πάει βόλητα. Αυτό τώρα με τα μάτια μου. Εκείνη την εποχή, όχι, δεν έκανε βόλητα, μόνο ραντολογούσανε. Δηλαδή, γυρίζαν, θα μας δώξω με τις ελιές, γυρίζαν αυτές στο ραντολόι που λέγαμε για να ψωνίσουν ας πούμε, τα φορέματα, τα παπούτσα τους τα αυτά. Τα ραντολόια τώρα μετά που θα παραδείγουν τις ελιές από κάτω, θα τα βρουν περισσότερο. Είχαν πάει στον Άγιο Νικόλαο, εκείνο το πλάι, στο χωριό μας εδώ, ο Άγιος Νικόλαος, εκείνο το πλάι γυρίζανε. Και είχαν κουραστεί πολύ και κατεβήκαν σε ένα περβόλι και φάγανε πορτοκάλια. Φεύγοντας από το περβόλι βλέπουν ένα μπαρμπαδάκι με το γαϊδουράκι και αυτό σε στάθησε να κατουρίσει. Αυτές επεινούσανε, λένε πάμε μωρέ να βρούμε στο βουρζιγάκι πράγμα. Και πάνε παιδί μου και βρίσκουνε στη δούρια μέσα ένα τυρί.
Και κλέφτουνε το τυρί. Ήσαμε να κατουρίσει ο Μπάρμπας, πήραν αυτές το τυρί. Και ήρθανε τα και το μοιράσανε. Ήρθαν στο σπίτι και μοιράσανε το τυρί και κάμανε και μια άλλη πίτα λιψανάβατη. Και κάτσαν και τρώγανε. Και όσο τρώγανε γελούσαν και κοροϊδεύαν τον Μπάρμπα. Λέει, δεν ήθελα να κατουρίσω τον Μπάρμπα. Θα παθαίνουμε από την πείνα και έξω το τυρί. Εμείς πήραμε και κάτω στο φεράκι και οδοντολογούσαμε. Και βγήκαμε ψηλά που είχε το σπιτάκι. Πάλι πεινούσαμε εμείς. Και ας είχε ο Μπάρμπας, παξιμάδι πάρουμε έναν τάκο τον ακοκόλλησα. Μόλις φτάσαμε και ανοίξαμε το πορταλάκι, ένα χαμηλό πορταλάκι και μια μπεζούλα είχε. Μόλις ανοίξαμε το πορταλάκι, ακούμε μια μυρωδιά. Μωρέ, αυτός είχε ψήσει ο Μπάρμπας, σπρίο πράγμα. Και ξεσεπάνω με το τσεκαλάτσι και είχε με ψήσει φάβα. Και είστε και μια στην πόρτα και βλέπε να φάει η άλλη. Στραπόριζε η άλλη και ξανά βλέπε να φάει η άλλη. Αυτό, ας πούμε, ευχαριστηθήκαμε, φάβαμε. Ήρθε αυτός, εγώ ήμουν κοντά, το πατρικό μου σπίτι είναι κοντά με το Μανώλη. Λίγο απαστρέψει το στενό. Είμαστε εμείς, με τον Κοντοζάνη που λέει. Σε εκεί τη εμείς παίζαμε μπουλουμούκια, εγώ τον Μπάρμπα και λέει εσύ τσεραντάδεσαι να τσίψιανα, να τσίψιανα. Όλο το τσιγάρι μωρέ έλυζε τη γυναίκα του τη φάβα τη φάγαμε. Όχι, την τάκου η μωρέ από το πουλού που τη φάγαμε, μα να πέφτω δεν κάνει τη γυναίκα. Και ακούω εγώ την ιστορία και γελώ. Και πάω και βρίσκω τσάδες και τόσο λέω κακομύρι και πώς δεν μας πιάσουμε Μπάρμπα. Είμαι εγώ καμιά 16-18 χρόνια. Εγώ με πιο μεγάλη χρόνια. Πήγαινα πέρα από και κάναμε κάματα από μικρός γιατί ήταν η πείνα. Ξυπόλυτο έβαλα στα 18 χρόνια έβαλα παπούτσα. Σαν εξπόλυτο. Πολύ πείνα, πολύ δυστυχία, πολύ πράγμα. Και ήθελα να μου πει πατέρα, δεν έλα να σε μάθω τέτοιο και εσύ. Και έκανα κανένα μήνα και κουρκούνουσαμε και από κάτω τελικέδες. Και έκανα σκαφάκια, και έκανα λίχνους. Και έκανε πεντάρια που βάλει το λάδι μέσα, και έκανε κουτσουνάρες που πέσει το νερό. Από όλα τα αυτά που υπήρχαν στην Λενετζίζη δεν κατάκαμε. Και έκανα και όταν ήθελα πάω μου βάλε καυγά. Γιατί φεύγω και κινούμουν τα πουλιά, γιατί πεινούσαμε και σκοτώναμε πουλιά και τα τρώγα. Και του λέω μια λογά με ξανά με χαιρετά. Ήφυγα εγώ που είχα. Μα όταν πήγανε στις φασούλες τους γεμίζανε τα πεντάρια. Ναι, στο Βασίλη με είπε τα τεντζετζίδικα τώρα δεν υπήρχαν λεφτά. Και μου φώτανε το γαϊδουράκι, ποσιά μου σου λέω 50, κλεισάρες που κοκκινίζουν τέτοια. Αυτά και πήγα στο Βασίλη με τα πόδια και γύριζα στο Βασίλη. Ήθελε όσπρια, ήθελε πολλά. Φασόλες, πατάτες τέτοια, δεν είχε λεφτά. Όσπρια. Και τα έφερνα κάτω. Και ύστερα τα βάλετε και τα παρέτησα. Δηλαδή πουλούσατε κάτι δικό σας και παίρνατε αυτά. Αυτά που μου έκαναν ήταν είδος με είδος, δεν υπήρχαν λεφτά. Μου λέγε πόσα κιλά φασόλες θα δίδω το κάθε κομμάτι και τα πουλούσα. Και τα ερχόμουν. Και τα βαρέθηκα εγώ και φύγα. Μετά άρχισα εγώ και κάναμε ροκάματα. Και σκάφταμε όλη μέρα στη μέρα τα μπέλια, παλιά μπέλια. Και δούλευα εγώ σε γεωργικές δουλειές. Σε όλα τα αυτά έχω βγάλει. Τι να σου πω, έχω τραβήξει με αυτά τα χέρια τσιμέντα, με τη βουριά και με τον κουβά σε όλες τα ράτσες. Όλα τα πηγάδια του χωριού. Όλα τα πηγάδια του χωριού τα έχω βγάλει. 18 μνήματα έχω βγάλει στο Άγιο Ζόρι μέσα. Όλα τα που είναι σειρά τα έχω βγάλει εγώ. Εγώ με ένα θερίο. Ήψα να τους βάλει το τσιμέντο τσε. Έχω τραβήξει. Εδώ στα Δού, στα 18 χρόνια, ήταν πάνω ένα στο λέγανε Φραγκάκι. Και βγάλε ένα πηγάδι στο Μεσοχωριό, στον Άγιο Νικόλα από κάτω. Και πήγα και το κουβάλισα όλα τα χώματα στον ποταμό με το καρότσι και μου έκαμε ένα ζευγάρι παπούτσα, τόσα θα λέγανε πιδέλο, πιδελένια, χοντρά. Τότε θα σίγουρα παπούτσα. Αυτά τα παπούτσα πρωτοβάλλω. Μετά πήγα στο Ιράκο και κάνα το λιπάλιο στο Αϊτσιώτη, είχε ένα μαγαζί, βιβλιοχαρτοπολείο. Και έκανα κανένα χρόνο και φεύγω. Μετά πόδια χιλών πάει. Και ύστερα με βάλανε φουγγάρι που είχε παντρεμένη του Ραντζούλη. Και πάω στο φόνο και μου λέει κατέβα κάτω στο υπόγειο. Και μέσα στο υπόγειο είμαι έτσι ξύλα να το φούρνο. Και φούρνο δεν θέλω.
Και σκόναμε ένα μεσημέρι, και ο αδερφός μου είχε πάει και δουλέψει σε ένα γυαλοπολείο Μιλονάκι. Και καθόμαστε μαζί σε ένα σπιτάκι. Και του λέω μια ημέρα το πρωί, εγώ φεύγω. Λέει, για να μωρέ, αυτό και αυτό. Και σκόναμε τα πόδια και φεύγω από το γυράκι και έρχομαι εδώ με τα πόδια. Έχω πάει στη Σύναμο στο Τρίγωνο με τα πόδια. Εκεί με τα πόδια. Από εδώ? Ναι, από εδώ με τα πόδια. Έχω πάει στα Μάλια με τα πόδια, έχω πάει στα Ασύρια, έχω πάει στο Γεράκι, έχω πάει στα Σκαβογόρη. Ναι, άκουσα να σου πω, τα πρώτα χρόνια στερηθήκαμε. Γιατί παιδί μου, πώς θα πω, δεν είναι σαν τώρα που οι γονείς βοηθάνε. Πόσα βράδυ έκανα εγώ τις προσευχές μου για να μας χτυπήσουν το πρωί την πόρτα να βρει μεροκάματα. Έχω βασανιστεί. Πήγαινα στα Μάλια, απίδια που λέγαμε αχλάδια. Και τα πουλούσαμε στην καρπούδη τα κορμίδια. Και φόρτωνα πάει το γαλιάκι απίδια και σαμαπόταν στάκαρη. Γελωμένα γιατί από τα φάρδια τους βάλει από τα βάλαμε, δεν είχε άλλο πράγμα. Εβράζαν και σάπια τα μισά. Και μου λέει μια ημέρα, δεν είσαι παιδί μου, να μας δώξουμε 3 πίδια, πάμε στο Μάγια. Να πάω κι εγώ πανιέζα που έκανε αυτή και πανιέζα. Να πάρεις πράγμα στο σπίτι σας. Αυτό. Πάω κι εγώ στα παλέθια, είχαμε πολλές απειδίες. Συγγνώμη, πήγαν και 2 αδερφές. Ναι, γεμίζω τώρα 2 τσουβαλάκια, σαν μπορεί να φορτώσω απίδια, τα φέρνω. Το πρωί μου λένε, μα σκοθούμε νύχτα. Σκόναμε στα νύχτα, μου κουρκουνούν την πόρτα και είχε χειμένα η αδερφή, αυτή που πήρε τα πανιέζα. Και φορτώναμε τα απίδια και το δεξιμερώναμε, σχεδόν πήγαμε πάει από τη σταλίδα που λέμε ένα μέρος, από το μοχό κοντά έχει μια αυτή και πηγαίναμε. Και προπάτησαμε νύχτα, το πρωί φτάναμε στα Μάλια. Και πήγαν αυτοί, τόσα θα ξυπνούσαν οι γυναίκες. Και του λέω, εγώ δεν θα μιλώ. Εσύ που κουβάσεις πάει, να κάνεις τον έμπορα. Λέει αυτή, λέει εντάξει, πάμε στο πρώτο σπίτι. Λέει απίδια καλά με τις καρπούζες. Και λέει η πρώτη γυναίκα, λέει δεν παίρνουμε, λέει να μη σώσετε. Ας σου πω και εγώ το δικό μου, εμείς είχαμε ένα ζευγάρι φελούς, από ξύλο. Δεν πηγαίναμε αξιπόλητοι. Λοιπόν, αυτή η φελή, είχα εγώ. Γιατί πούλησε ο πατέρας μου, παπούτσα, και μου τσιγόρασε, τσιτσίκανε και πάνω. Ο σημαντηράς, τη Χρυσούλας, ο πατέρας σας. Ήταν ένας ειδικός που έκανε. Με τον πλάτανο κάνανε παπούτσα, ένα παιδούλι από πάνω. Με τον πλάτανο, τι είπατε? Από πλατανέλιο ξύλα, παπλατάνα ξύλα τα πελεκούσε. Και κάνανε. Παράτζανε όπως τη θες τη φελούς. Φελούς τη λέγανε και βάλανε και μια λουρίδα και το ξύλο. Ναι, αλλά σε ρωτούσε, πώς τη θες τη φελούς, πλάκα ή θα σκαμνά τους. Τόσο είναι τα κατερίνια εδώ κάτω, τα κατερίνια. Βάλανε από κάτω ένα λουρί έτσι από κάτω, 2 ταυλάκια, εγώ τον ήθελα σκαμνά τους. Πάμε αξιπόλυτα, στα χιόνια αξιπόλυτα, 15 χιονιά μέρες αξιπόλυτα στο χιόνια πάνω. Και πήγε εκεί βρήκα κλαδιά και κάρβονα. Οπότε μέχρι εδώ να βρω κλαδιά τσέρας αξιπόλυτα στο χιόνι. Δεν με νοιάζει. Άκου, αλλά επειδή η φελή ήταν ψηλή, έπεφτα εγώ συνέχεια. Και ήταν τα γόνατά μου ως αφή ξεματωμένα. Είχα όμως μια θεία στη γειτονιά, με πήγαινε η μάνα μου εκεί και να μου διαγητέψει. Η γητιά ήτανε. Τσιφιά στη γητιά ήτανε, αυτή που μου έλεγε. Ο φτωχός σε ζήμωσε. Ξεφρουνιά δεν είδωκε. Να πιάσει έτσι να σκαλίσει τα σπίτια, ήταν με χώμα. Τα κουπανίζαμε και κάνουν αρωμάδες και αμάς όταν σκάσουν οι αρωμάδες, είχαν χώμα το σπίτι και θα σκύψει τη θεία υγρά να πιάσει ένα κλαδάκι χώμα. Να πει, ο φτωχός σε ζήμωσε, ξεφρουνιά δεν είδωσε. Έρνε κρίμα το ένα χώμα, γιάνε το άλλο χώμα. Αυτή ήταν η ζημιά. Ήταν και φτωχός, έπρεπε να δώσει ξεφρουνιά. Και επειδή στέλνει με χώμα, δηλαδή το ένα χώμα να γιάνει το άλλο χώμα. Ήταν η τσιφιά στη ζητιά. Άκου να δεις. Ο Άγιος Ιωάννης ήθελε να βαφτίσει, να μυρώσει, να χαρεί και να γυρίσει. Στη στράτακια που πήγαινε, πολύ λαός του πάδειξε. Σκοτωμένη, ματοβουρωμένη και δίλιασε και ζάχυρε. Και η Παναγία το ρωτάει, πού πήγες Άγιε Ιωάννη μου? Πήγα να
Να βαφτίσω, να μοιρώσω. Να βαφτίσω, να μοιρώσω, να χαρώ και να γυρίσω. Ρίδα της Παναγίας. Πολύ λαός μου άνοιξε ματωμένος, ματοβρωμένος και δίλιασα και γιάζυρα. Και η Παναγία του λέει, να σ' αρμηνέψω μια ζητιά κι όπου την πεις να γίνει. Ούτε κρυφά να την ελες, ούτε πληρωμή να παίρνεις. Και λέει η Παναγία, τον Χριστό τον εσταυρώσαμε, τον ελοχεύσαμε, τον εκαρφώσαμε. Όσοι δεν με πιάσανε και με κακοσυνέψαν οι πληγές του, έτσι να μην με πιάσουν, να με κακοσυνέψουν και τούτες οι πληγές. Αλλά είπε να του λέει δωρεά. Να είστε ζευγάρι. Ναι, δεν μας έφερανε. Λοιπόν, κλεφτήκαμε, μου βάλανε ένα σαρί, πώς το λέμε, ρασίδι. Το ρασίδι είναι μια κουκούρα μάγικη στο Ναγέρι. Του παππού το ρασίδι μου βάλανε και με περάσανε από το κέντρο, από τη Μουρνιά τώρα. Πιάτα πάνω. Φορούσα εγώ το ρασίδι, ο Γιάννης είχε πάει απέναντι. Σε ένα λαδάδικο. Σώπα, αυτό που πήγαμε. Απέναντι που κάνει, ήταν ο Γιώργης στο Φουρνάρης που λέγαμε το Βρακάλικο. Απέναντι από το... Πώς λένε τώρα τι. Το Τσιμιτσένα. Ναι. Το Τσιμιτσένα, από κάτω από το Τσιμιτσένα ήταν μια αποθήκη. Εγώ πέρασα άνετα. Πέρασα εγώ με το ρασίδι του παππού. Ούτε καλησπέρα έλεγα, δεν πήγα. Ήξερα που ήταν ο Γιάννης. Έξερα. Και με πήγανε και εμένα εκεί. Από εκεί, να πει τη βράδιασε, θα σε πιάνε σε ένα άλλο σπίτι. Και έκαναν 4-5 μέρες. Στο Αυδού. Ναι, πάει. Προς το Καγιαβίδο ήταν το σπίτι. Και πήγαμε κι έτσι, έκαναν 4-5 μέρες. Κλεφτήκαμε βέβαια. Εκείνη την εποχή ήτανε η κλεψά. Στην ηλικία μου όλες κλεφτήκαμε. Και είπαμε, εφόσον δεν μπορούμε να παντρευτούμε όπως πρέπει, εμείς να κλεφτούμε. Κατάλαβες τώρα. Περιπέτεια ήταν. Και τόσες μέρες που λείπατε οι γονείς σας, δεν σας ψάχνανε. Εμένα το ξέρανε. Α, το ξέρανε. Το ξέρανε. Εγώ όμως που τα 86 μέρες τα νυφάτα μου ήταν κακά. Γιατί θα πεθαίνω μου κάνει τίποτα σε. Έβγα έξω για να σε πάρω. Έβγα έξω για να σε πάρω. Δεν ήταν υπόσχες τέτοια. Εσάς οι γονείς σας δεν ήθελαν να παντρευτείτε. Ναι. Εκεί του. Ο αδερφός μου με πέρασε από το κέντρο με το ρασίδι. Και με πήγαινε εσύ που ήταν ο Γιάννης. Αγαπιόμαστε πολύ τα αγνά πράγματα. Το 57 παντρευτήκαμε, το 57. Τι είναι εδώ? Το 58 έκαμε τη δηλαδή. Πόσα χρόνια? 67, 68 μπει. Σκέψου τώρα μια ζωή που την έχω. Τόσα χρόνια. Χρόνια ολόκληρα. Ναι. Είναι τα παιδιά καλά, δεν έχω παράπονο. Αλλά δεν μπορεί σαν τον άνθρωπό σου. Ο γάμος θα τον κάνει στις γάμους τώρα. Είχα φαγιάκι τέτοια από την κατοχή μετά. Ναι. Λοιπόν, η γάμη ήταν ο γάμος. Ναι. Και πέραν σουμάδες μπουκάλια. Αντί σκαλαδά ήταν σουμάδα. Και βάλανε ένα καζάνι νερό. Και ρίχνανε μέσα 2 μπουκάλια. Και είπανε στο γάμο. Και είπανε σε ένα ποτήρι το πήρε εκεί. Σου λέγανε και από τις σουμάδες. Ναι. Τραπέζια δεν γινόντουσαν. Τραπέζια του γάμου δεν γινόντουσαν μετά. Όχι. Τη σουμάδα πέστε πάνω να λέγανε τους ματινιές την ιστορία. Ήφταξα εγώ ας πούμε, γιατί τα χρόνια περνάσε πολλά και στήζεσαι πολλά. Οι γάμοι ήτανε πατάτες γιαχνί με χοιρινό. Αυτό ήταν σε όλους τους γάμους. Εμείς μια παρτίδα κορίτσα, μικρές πεινούσαμε και πηγαίναμε και σκεφτήκαμε απόξω, όπου εκεί που ήταν το γάμο μας. Και δεν θα το ξεχάσω. Γινόταν ένας γάμος και ο παππούς μου, επειδή ήξερε από αυτό, μαζεύει το γιαχνί, σου λέω με τις πατάτες. Και στέκαμε εδώ μέσα ένα γύρο και τα τέτοια. Ξανήγανε που τρώγανε και μας έκανε παππουσέλα. Και μας πάνε εδώ εγώ την παρέα μετά τις φιλανάδων και πάμε σε ένα άλλο δωματιάζι, στην κάμερα που ήταν τα βαρέλια και πιθανόν και άμα σου παίρνουν το φαΐ, να μας δεν δούνε. Και γέμισε ο παππούς ένα λεκανάτσι πύλινο, κρέας και πατάτες και κάτσαμε και φάγαμε το έτσι. Γάμος πάνω από 20 χρόνια, ήφταξα εγώ και ψήνανε το γιαχνί με τις πατάτες. Εμείς παντρευτήκαμε. Δεν είχαμε όμως την άρεση.
Λοιπόν, εμείς πήραμε ένα χείρο, τον ανατρέψαμε εδώ, σε μια ρόδα, το μαξού. Σε μια ζάντα, το αυτοκίνητο ζάντα, όχι το λάστιχο, που είναι στην Τερένια. Βαρά. Έτσι είχαμε που το πηγάει. Τον πήραμε μικρό. Πήρα ένα χείρο. Λοιπόν, το ανέτρεψα, τον έκανα 40-50 κιλά, δεν ξέρω πόσο. Και ασχολούνταν τα κοπέλα, το κανατσίζαν όλη μέρα, κάναμε όλο αυτός Λοιπόν, τον μεγαλώσαμε. Λοιπόν, αυτό το σφάξαμε στο γάμο και τον φάγαμε στο γάμο. Τίποτα άλλο δεν είχαμε. Εμείς άκουνα διάτα, είχαμε το χείρο. Εγώ είχα μάμα μου και είχε συγγενούς που είχαν κουράδια. Το σμάρι, θα το σμάρι. Και ένα αρνί και ένα κατσίτσι. Και κάνουμε τραπέζα εμείς τότε. Τραπέζα. Αυτή είχαμε πάει 15 μέρες και φάγαμε το χείρο. Και φάγαμε ο κόσμος, κάναμε ψητά, κάναμε πιλάφι. Τα φάγαμε όλα. Και φάγαμε στο κορβολάρι. Και με στεφάνωσε στη Ελένη του μηχανικού η μάνα. Παλιόπη. Και είχε και γλέντι κανονικό, τις Ελένης του κουβά, κατέστα του παππούς. Έπαιζαν στο γάμο.